Έλα, για να σε δω και εσένα. Εκεί, έτσι. Όλους. Καλά πάμε. Το καπέλο του μάγου είναι εδώ. Με αυτό το ποτήρι φίλης. Καλά δεν τρέπεσαι. Για την βάρκα καλό είναι πάντως για να πάει άλλο λόματα μέσα. Βεβαίως. Όλοι την παρέα, όλοι. Καλησπέρα λέω πάλι. Πάλι το κουνάς. Ξεκινάει άλλη μια φορά η κλήρωση. Τρικυμία βλέπω. Ο Σωτήρης είναι ο μόνος ανώπιστος ακόμα. Από το κλίμα. Ναι, ο Σωτήρης θα τραβήξει, ο Σωτήρης. Πάμε. Λοιπόν, ξεκινάμε άλλη μια κλήρωση της ΕΦΕΣ. Μια κιθάρα Σουζούκι, δεν ξέρουμε πόσα κυβικά είναι. Τετράχρονη. Αλλά να πω και κάτι άλλο, ο Γιώργος σήμερα δεν έφαγε τίποτα, ειλικρινά. Ναι. Λοιπόν, την κλήρωση θα την κάνει ο Σωτήρης, ο γιος του Γιώργου. Ανακάτεψέ τα. Που θέλει και την κιθάρα. Ανακάτεψέ τα. Σωτήρης κερνάει, Σωτήρης πίνει. Καλωρίζει και Σωτήρη. Έχω κάτι πατσανάκι. Μπράβο, ένα νούμερο. Πολλά. 26. Όχι γάμο το 6 γιατί το βάλες. 26. Κάτσε να νίκω. Πάλι. 25 είναι ο Σίγουρος. Δεν με τρελαίνεις πάλι, όχι στο παραλίγο πάλι. Όχ, Και ο νικητής είναι εγώ. ο Δόγκανος. Κίωτα. Κύπρο. Ρε εσείς, πώς θα τα πληρώσουμε για να πάει στην Κύπρο? Είχαμε. Στο 11.